Καλησπέρα σας, είμαστε η Φλωρίντα Σαμπάνη, εγώ Σπυριδούλα, Μαρίνα Κονονέγκο και σας παρουσιάζουμε την ιστοσελίδα μας. Η ιστοσελίδα μας ονομάζεται Shoes is my world και είναι ένα site το οποίο αφορά γυναικεία παπούτσια. Στην αρχική σελίδα μας βλέπουμε τα άρθρα τα οποία αφορούν γυναικεία παπούτσια και κάθε μία ενδιαφερόμενη μπορεί να δει νέες τάσεις και νέα προϊόντα. Το site μας περιλαμβάνει και ηλεκτρονικό κατάστημα, το οποίο έχει τις εξής κατηγορίες: αθλητικά, γόβες, μπαλαρίνες, πέδιλα, πλατφόρμες και προσφορές. Στη κάθε κατηγορία μπορούμε να επιλέξουμε την κατηγορία και να δούμε τα προϊόντα. Τα προϊόντα εμφανίζονται όλα με τις τιμές τους, καθώς και με τα χαρακτηριστικά τους και τα χρώματά τους. Επίσης εμφανίζονται και διάφορες προσφορές, καθώς και οι ημερομηνίες για το μέχρι πότε είναι οι προσφορές μας. Η κάθε ενδιαφερόμενη μπορεί να επιλέξει το προϊόν της και να το τοποθετήσει στο καλάθι της και αμέσως εμφανίζεται η ένδειξη για το καλάθι. Εδώ βλέπουμε τα προϊόντα καθώς τη τιμή και μπορούμε να επιλέξουμε και ποσότητα και βλέπουμε και το σύνολο. Μόλις τελειώσουμε την επιλογή του προϊόντων που θέλουμε, προχωράμε στην έξοδο και αποστολή. Στην έξοδο και αποστολή τοποθετούμε τα στοιχεία μας, το όνομά μας, τη διεύθυνσή μας, καθώς και το email μας. Βλέπουμε τα προϊόντα που επιλέξαμε, τις τιμές τους. Βλέπουμε ότι η παράδοση είναι δωρεάν και μπορούμε να επιλέξουμε και το τρόπο πληρωμής: κατευθείαν μεταφορά από τράπεζα, πιστωτική κάρτα ή προπληρωμένη κάρτα. Επιλέγουμε την παραγγελία μας και αυτό αποστέλλεται στο site. Σας ευχαριστούμε πολύ.